Καλησπέρα και πάλι. Να κάνουμε λίγη υπομονή ακόμη, γιατί είναι και άλλοι που έρχονται και προσπαθούν να συνδεθούν αυτή την ώρα που μιλάμε. Λίγη υπομονή, δεν θα αργήσουμε πολύ, σε λίγο θα ξεκινήσουμε. Ζητούμε συγγνώμη για την πρεσβυτέρα και από όλους σας. 2 λεπτά δώστε μας για να αποδεχθούμε και όλους τους υπόλοιπους που περιμένουν στη σειρά για να εισέλθουν. Καλησπέρα σας και πάλι. Βλέπω ότι συνεχώς αυξάνεται ο αριθμός των συμμετεχόντων. Πρέπει να ξεκινήσουμε όμως, δεν μπορούμε να καθυστερήσουμε περισσότερο. Και καθώς εμείς προχωράμε, όλοι όσοι περιμένουν, σιγά σιγά θα μπουν και αυτοί. Θέλω μόνο πριν ξεκινήσουμε το ουσιαστικό κομμάτι της εκδήλωσης, να σας πω κάποια από τα διαδικαστικά, τα οποία προφανώς πρέπει να επαναλαμβάνουμε κάθε φορά, για να τα θυμόμαστε. Προτρέπουμε τους πάντες να χρησιμοποιούν ονοματεπώνυμο κατά την είσοδο, για να γνωριζόμαστε, πέρα από το να γνωρίζουμε το πρόσωπο, να γνωρίζουμε και το όνομα του καθενός. Αν θα ακολουθήσει συζήτηση πρώτα ο Θεός, μετά το πέρας της εισήγησης της πρεσβυτέρας, για την υποβολή των ερωτήσεων θα προτιμούσαμε ή θα θέλαμε να μην έχουμε μακροσκελή ερωτήματα ή γενικές έτσι, και αόριστες τοποθετήσεις. Καλό θα ήταν να τοποθετηθούμε επί όσων ακούσουμε ή επί κάποιων θεμάτων τα οποία μας απασχολούν και είναι βέβαια σχετικά με αυτό που με το θέμα της εκδήλωσής μας. Επίσης, μια παράκληση για όλους, το μικρόφωνο μας να είναι κλειστό, να είναι απενεργοποιημένο και να παραμείνει απενεργοποιημένο, τουλάχιστον μέχρι το τέλος της ομιλίας.
και πριν την υποβολή των ερωτήσεων. Αν κάποιος θέλει να μιλήσει ή να κάνει μια παρατήρηση, μπορούμε να το κάνουμε με δύο τρόπους. Μπορούμε να το αιτηθούμε όλοι οι συμμετέχοντες με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι να γράψουμε ένα μήνυμα στο chat, το οποίο οι διαχειριστές μπορούν να το δουν και να μου το μεταφέρουν και να το γνωστοποιήσουμε και στην Ομίγυρη. Ο δεύτερος τρόπος είναι να σηκώσει κάποιος το χεράκι του. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα από την εφαρμογή. Όπως οι μαθητές σηκώνουν το χεράκι τους για να πούν κάτι στο μάθημα, έτσι θα κάνουμε και εμείς. Σηκώνουμε το χεράκι μας λοιπόν, ζητάμε το λόγο κατά βάση και όταν μας δοθεί μπορούμε να απευθύνουμε το ερώτημά μας εφόσον μας επιτραπεί. Οδηγίες υπάρχουν αναρτημένες για το πώς χρησιμοποιούμε και πώς χειριζόμαστε την εφαρμογή. Οδηγίες υπάρχουν στο site του Συλλόγου. Όποιος έχει κάποια δυσκολία ή θέλει να θυμηθεί κάτι συγκεκριμένο μπορεί να ανατρέξει αυτές τις οδηγίες. Είναι αρκετά αναλυτικές και νομίζω ότι δεν θα έχει κανένα πρόβλημα αν τις συμβουλευτεί. Σε 2 λεπτάκια ξεκινάμε, αν και η Δεσποινή Μαγκούρα είναι έτοιμη, Πινελόπη. Ναι. Ωραία. Η Πινελόπη θα κάνει μια μικρή εισαγωγή, θα μας προλογίσει δηλαδή την πρεσβυτέρα και μετά ο λόγος είναι για στην πρεσβυτέρα μας, την καλεσμένη μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλή επιτυχία σε εμάς όλους, καλή ακρόαση και σε εσάς. Να είστε καλά. Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν με χαρά διαπιστώνω ότι οι δράσεις του Συλλόγου μας με αυτή τη μορφή έχουν μεγάλη απήχηση, γιατί βλέπω ανθρώπους από πολλά μέρη της Ελλάδος και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Σας καλησπερίζω λοιπόν όλους. Εύχομαι να έχετε όλη υγεία και με υπομονή και δυνατή πίστη στο Θεό να ξεπεράσουμε και αυτή τη δυσκολία. Η σημερινή διαδικτυακή εκδήλωση είναι μια καινούργια ιδέα του Συλλόγου μας και γι' αυτό θα ήθελα εξ αρχής να σας ευχαριστήσω όλες και όλους που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Οι συνθήκες υπό τις οποίες διαβιούμε είναι ιδιαιτέρως δυσχερείς και πρωτόγνωρες για όλους μας. Παρά τα αυτά, εμείς εδώ στο Μετεώρο Λιθόπολης εμένουμε να ακούμε λόγων αγαθών. Το θέμα της απόψινής μας συνάντησης είναι η γυναίκα, η οποία καλείται να ανταποκριθεί σε πολλαπλούς ρόλους, όπως αυτός της συζύγου, της μητέρας, της εργαζόμενης γυναίκας και πολλούς άλλους. Άλλοτε ανταποκρίνεται σε αυτούς με δυναμισμό και επιτυχία και άλλοτε όχι, λόγω του ότι η πίεση και το άγχος την εξαντλούν και την αποδυναμώνουν. Η επίτευξη της συνύπαρξης των πολλαπλών αυτών ρόλων συνιστά το δυσχερέστερο ζήτημα και γι' αυτό αποφασίσαμε αυτό ακριβώς να αποτελέσει το αντικείμενο της σημερινής μας διαδικτυακής συνάντησης. Τους σχετικούς μας προβληματισμούς θα φωτίσει η πρεσβυτέρα Ειρήνη Παρασκευοπούλου, η οποία είναι εν ενεργεία φιλόλογος στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, με μεταπτυχιακές σπουδές στη δημιουργική γραφή, μετέχει στη διακονία του κατηχητικού έργου της Μητροπόλεως και είναι και μητέρα ενός γιου. Την εκτιμούμε για την προσφορά της και τη σεβόμαστε. Αγαπητή μας πρεσβυτέρα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Πινελόπη μου. Καταρχήν, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου για την πρόσκληση και για την τιμή να αναλάβω αυτή την ομιλία. Κατά δεύτερο λόγο, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους αυτούς που διαθέτουν από το χρόνο τους για να με παρακολουθήσουν αυτή τη στιγμή και όλες, μιας και είναι το θέμα μου επικεντρωμένο στις γυναίκες. Το ανέλαβα έτσι με πολύ χαρά, μιας και θέλαμε κάτι που να μας αφορά σε επίπεδο φύλου. Προέρχομαι κιόλας από μια οικογένεια κυριολεκτικά γυναικοκρατούμενη. Ήμασταν μια οικογένεια με 4 κορίτσια. Οπότε οτιδήποτε αφορά τις γυναίκες, όχι απλά με αφορά άμεσα, αλλά με βρίσκει και απόλυτα ευαισθητοποιημένη. Λοιπόν, έχω οργανώσει την ομιλία μου κατά τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορείτε να την παρακολουθήσετε, να είναι οπτικοποιημένη. Να πω λίγο σε σχέση με την παρουσίαση ότι δεν θα αναφερθώ τόσο πολύ στην πολυσχηδή δράση μιας γυναίκας και στην ευεργετική της παρουσία σε επίπεδο επαγγελματικό, αλλά αναγκαστικά εκ των πραγμάτων θα περιοριστώ στο θέμα το οικογενειακό της μητρότητας και κυρίως στη θέση που έχει η γυναίκα
αποκτήσει μέσα στο χώρο της Εκκλησίας και θα χρησιμοποιήσω και όλες και κάποιες βιβλικές αναφορές. Λοιπόν, θα ήθελα να σας κάνω καταρχήν ένα διαμοιρασμό οθόνης για να μπορούμε να παρακολουθήσουμε όσο θα παρουσιάσω απρόσκοπτα. Νομίζω ότι τώρα έχουμε μία εικόνα. Λοιπόν, γυναίκα, σύζυγος, μητέρα λοιπόν, και ως υπότιτλο έδωσα κάτι από τις παροιμίες, από την Παλαιά Διαθήκη, από το βιβλίο αυτό του Σολομώντα, «Γυναίκα Ανδρεία, τι σε βρήσει». Γυναίκα με ανδρικό ήθος, ποιος θα βρει. Και θα ήθελα να ξεκινήσω κιόλας την εισήγησή μου, διαβάζοντας από μετάφραση βέβαια, για να μην σας κουράσω, διαβάζοντας από μετάφραση το κείμενο αυτό που έχει γραφτεί περίπου στο 1000 π.Χ. Μιλάμε λοιπόν για 3.000 περίπου 3.000 χρόνια από την εποχή μας, να δούμε αν είναι επίκαιρο, αν έχει να μας δώσει κάποια πράγματα ή αν είναι ξεπερασμένο. Η γυναίκα Ανδρεία, ποιος θα βρει, ποιος θα ανακαλύψει, αυτή είναι πολυτιμότερη και από τα πολύτιμα πετράδια. Από αυτήν παίρνει θάρρος η καρδιά του άντρα της. Κανένα αγαθό δεν θα της λείψει. Σε όλη της τη ζωή μοχθεί για του άντρα της την ευτυχία. Κουβαριάζει νήματα μάλινα και λινά και φτιάχνει με τα χέρια της πράγματα χρήσιμα. Σηκώνεται από τη νύχτα και μοιράζει στους δικούς της τροφές και στις δούλες της διακονήματα. Εξετάζει προσεκτικά και αγοράζει ένα χωράφι που με τον κόπο των χεριών της το κάνει κατάφυτο κήπο. Περιζώνει καλά-καλά τη μέση της και στηρίζει τα μπράτσα της στη δουλειά. Γεύθηκε πόσο ωφέλιμη είναι η δουλειά, γι' αυτό δεν σβήνει το λιχνάρι της όλη τη νύχτα. Ανοίγει στο φτωχό τα χέρια της και απλώνει την παλάμη στο δυστυχισμένο. Δεν νοιάζεται για τις σπιτικές φροντίδες ο άντρας της όταν βρίσκεται κάπου μακριά, διότι όλοι όσοι ζουν με τη γυναίκα του είναι καλοντημένοι. Διπλά πανοφόρια ετοιμάζει για τον άντρα της και για τον εαυτό της φορέματα από λευκό λινό και πορφύρα. Δύναμη και μεγαλοπρέπεια είναι εντυμένη και φρένεται μέσα στα γυρατιά της. Όταν ανοίγει το στόμα της, μιλά με προσοχή και ακρίβεια. Αρμονία σκορπά με τη γλώσσα της. Ζεστή είναι η παραμονή στο σπίτι της και καλομαγειρεμένα τα φαγητά της. Τα λόγια της είναι σοφά και σύμφωνα με τον νόμο. Η ελεημοσύνη της προκοπεί και πλούτος για τα παιδιά της. Γι' αυτό της πλέκει εγκόμιο ο σύζυγός της. Πολλές γυναίκες απέκτησαν πλούτη, πολλές αναδείχθηκαν δυνατές, εσύ όμως στέκεις ψηλότερα και όλες τις ξεπέρασες. Είναι ψεύτικη η φιλαρέσκεια και μάταιο το κάλος της γυναίκας. Η φρόνιμη γυναίκα όμως τιμάται γι' αυτό με ευλάβεια και συμνεί τον Κύριο. Ανταποδώστε της για ό,τι προσφέρει με τα χείλη της και επενέστε τον άντρα της στις πλατείες. Αν λοιπόν το δούμε ξανά σε σχέση με την συζυγία, με τον άντρα, βλέπουμε ότι δίνεται έμφαση σε κάτι που σε πρώτη επαφή φαίνεται αντιφατικό. Γυναίκα Ανδρεία, που να έχει ανδρικό ήθος. Θα το συσχετίσουμε λίγο στη σημερινή εποχή με τον ανδρόγυνο τύπο που πλασάρεται και ουσιαστικά την εξομοίωση των φύλων και την προσπάθεια μιας φιλετικής ισοπαίδωσης. Γυναίκα Ανδρεία, λοιπόν, δεν φοβάται τις λέξεις η Αγία Γραφή, με ανδρικό ήθος. Η καρδιά του άντρα της θαρσεί επ' αυτήν, έχει θάρρος. Ενεργεί για τον άντρα της, για όλα τα αγαθά, για όλα τα καλά. Δεν νοιάζεται, δεν φροντίζει για τον οίκο άντρας της όταν κάπου χρονίζει, καθυστερεί, όχι δηλαδή συνέχεια, ότι όλες οι ευθύνες πέφτουν πάνω της, και ότι τα μέλη της οικογένειας είναι ντυμένα καλά. Μιλάει για το φαγητό, μιλάει για το στόμα, κάνει ιδιαίτερη αναφορά και διπλή μάλιστα για το θέμα του πώς μιλάει η γυναίκα. Μιλάει για ελεημοσύνη, επάρκεια αγαθών που φτάνει μέχρι ελεημοσύνη και ότι την καμαρώνει και την επενεί ο άντρας της, αλλά επενούν και τον άντρα της στις πλατείες για αυτή τη γυναίκα. Τα συνοψίζω επιγραμματικά. Τι δίνει λοιπόν μια γυναίκα με βάση το ιδανικό πρότυπο αυτό του βιβλικού κειμένου από τις παροιμίες?
ενίσχυση στον άντρα της και συναισθηματική στήριξη, φροντίδα και περίθαλψη σε υλικό επίπεδο για τα παιδιά και τον σύζυγο, της έχει εμπιστοσύνη, μπορεί να βασίζεται σε εκείνη, την εκτιμάει και την αποδέχεται, νιώθει ικανοποίηση και καταξιώνεται κοινωνικά μέσα από τη σχέση του μαζί της. Σε δεύτερο επίπεδο, που έχει να κάνει δηλαδή με τις σχέσεις της και με τον ευρύτερο περίγυρο, βλέπουμε πάλι ότι δίνεται μεγάλη έμφαση στο θέμα της εργασίας και μάλιστα αυτής που γίνεται με τα χέρια εκείνη την εποχή. Δεν ενδιαφέρεται για την μεγάλη φιλαρέσια της γυναίκας, βλέπετε μάτιο το κάλος της γυναικός, αλλά μιλάει για βύσσο και πορφύρα που είναι ντυμένη, επομένως είναι περιποιημένη. Το στόμα της να ανοίγει σύμφωνα με τον νόμο και με σοφία και τα χέρια της να είναι ανοιχτά στους φτωχούς, γιατί με την ελεημοσύνη της τελικά θα πλουτίσει η οικογένεια. Άρα πάλι τα συνοψίζω: εργατικότητα, δημιουργικότητα, χειρονακτική επιδεξιότητα για τη γυναίκα, ευπρεπής και καλέσθητη εμφάνιση, αλλά χωρίς αιμονή στη φιλαρέσια και στον αρκισισμό, έτσι, να είναι δηλαδή να φτάνει μέχρι τα άκρα η έμφαση στην ωραία της εμφάνιση, σοφή διαχείριση λόγων και οικιακή οικονομία που να εξασφαλίζει επάρκεια για τους δικούς της, αλλά και δυνατότητα ελεημοσύνης. Βάζω λοιπόν τώρα κάτι που είναι γραμμένο από μια σύγχρονη κοπέλα 17 χρονών από τα Γραβενά μάλιστα, σε σχέση με το πρότυπο αυτό της γυναίκας που νοιάζεται για την οικογένειά της, που με τον χειρονακτικό της κόπο εξασφαλίζει τα απαραίτητα για τους δικούς της κτλ. Βλέπετε λοιπόν πως η κοπελίτσα διατρανώνει «δεν προορίζομαι για νοικοκυρά». Εδώ και όλη η φωτογραφία δείχνει η άλλη να ουρλιάζει έγκλειστη στην κουζίνα της, μην κοιτάτε που τώρα όλοι είμαστε έγκλειστοι, που σημαίνει ότι η κοπελίτσα εκφράζει τη φωνή ένα σωρό άλλων εφήβων και νεαρών γυναικών που έχουν μεγαλώσει με άλλα πρότυπα και που η οικογενειακή θέση μιας γυναίκας μπορεί να αρμόζει στη μάνα τους ή στη γιαγιά τους, αλλά οι ίδιες έχουν μάθει να την αμφισβητούν και να την αποποιούνται. Και δείχνω εδώ πέρα τον τρόπο που μεγαλώνουν τα σύγχρονα κορίτσια και τα παλαιότερα, για να μην πω, είναι δουλειά δεκαετιών πριν. Η κουκλίτσα που κατά κάποιο τρόπο προετοιμάζει ένα κορίτσι για το ρόλο της μητρότητας και η Μπάρμπι που είναι ένα σεξουαλικό σύμβολο. Εδώ βλέπουμε πώς ειδικά σήμερα μέσω του διαδικτύου ένα κορίτσι, αυτό που λέγαμε για την αιμονική φιλαρέσκεια, που θα φτάσει κάποια στιγμή σε μερικές κοπέλες να γίνει νευρογενής ανορεξία, δηλαδή από τη μια το μακιγιάζ, από την άλλη η απορρόφηση με τη σωματική εικόνα, ο φόβος να μην προσθέσουν κιλά, η προσήλωση στο να είναι απόλυτα ανταποκρίσιμες στο πρότυπο του σφριγγυλού σώματος και των λίγων κιλών, για να είναι σεξουαλικά αποδεκτές. Και εδώ μια αναφορά στο φεμινιστικό κίνημα και στο φεμινισμό σήμερα, με την έννοια, βλέπετε εδώ πέρα πώς αναπαριστάται σε επίπεδο σχήματος, ότι έτσι όπως έχει μεταξελιχθεί ο φεμινισμός σήμερα, ο άντρας είναι σαν να ακροβατεί πάνω σε ένα σκηνή, να παραπέει ανάμεσα στον αντρικό ρόλο, να μην είναι μάτσο που λένε, δηλαδή πολύ αρενοπός, πολύ ανδροπρεπής, και να μην είναι και θηλυπρεπής για να μην καταλήξει τη φιγούρα, ας πούμε, του ντελικάτου, του αέρινου, και ότι η γυναίκα με το φεμινισμό κρατιέται ουσιαστικά για να μην πέσει, γιατί οι ρόλοι πλέον είναι πάρα πολύ αμφίβολοι και καθόλου προσδιορισμένοι. Ο ανδρόγυνος τύπος, το ανδρόγυνο στυλ, ό,τι έχει να κάνει με την μόδα, όπως βλέπουμε. Εδώ στην τέχνη, πως το γυναικείο πρόσωπο ουσιαστικά διηθείται μέσα στο αντρικό ή το αντίστροφο, και η σύγχρονη θεώρηση των πραγμάτων είναι ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει ένας διαλυσμός, δηλαδή στεγανά ανάμεσα στους ρόλους. Και για να επανέλθω στο θέμα του φεμινισμού,
δεν γεννιέσαι γυναίκα, γίνεσαι. Τώρα πώς γίνεται βέβαια με τους ομοφυλόφιλους να θεωρούν ότι γεννιούνται και δεν γίνονται, ενώ οι γυναίκες είναι αποτέλεσμα πολιτισμικό και κοινωνικής αγωγής. Εδώ δείχνω την πρώην Ellen Page, την ηθοποιό, η οποία παρουσιάζεται πλέον και ταυτοποιείται ως Elliot Page, γιατί δήλωσε όχι απλά λεσβία, αλλά ότι θέλει να αλλάξει φύλο κτλ. Και σε όλο αυτό τον αχταρμά, η καινούργια θεώρηση των πραγμάτων θέλει να αρνηθεί τα στερεότυπα. Θέλω λοιπόν λίγο να μιλήσω για το θέμα των στερεοτύπων. Στερεότυπα είναι οι αντιλήψεις που διακινούνται κοινωνικά και διαχρονικά από τη μια γενιά στην άλλη και έχουν να κάνουν με πρόσωπα, φύλλα, εθνικότητες κτλ. Και λειτουργούν με έναν αφαιρετικό τρόπο, υπεργενικευμένα δηλαδή, δίνουν κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Αν λοιπόν θέλαμε λίγο να αναλύσουμε το θέμα των γυναικείων στερεοτύπων, θα σχηματίζαμε ένα θετικό προφίλ της γυναίκας και ένα αρνητικό προφίλ. Αυτό που λένε περισσότεροι, ας πούμε, ας ξεκινήσω από τα θετικά. Οι γυναίκες είναι τρυφερές. Πραγματικά, αν σκεφτόμαστε έναν κόσμο χωρίς τις γυναίκες, θα υπήρχε ένα πολύ πολύ μεγάλο έλλειμμα τρυφερότητας. Να, γιατί ο Θεός επομένως επιτρέπει τη συνύπαρξη και τη διαφοροποίηση των φύλων. Τρυφερότητα λοιπόν, η περιποιητικότητα. Αν σκεφτούμε λίγο τη μητέρα μας, το ότι αυτά τα υλικά πράγματα που μας προσφέρει είναι απολύτως απαραίτητα για να αναπτυχθούμε και σωματικά και ψυχικά. Να βάλω λίγο ότι η περιποιητικότητα ακριβώς δεν έχει να κάνει μονάχα με τα υλικά στοιχεία. Σκεφτείτε ότι παιδιά που μεγαλώνουν σε ιδρύματα, παρότι τα ντύνουν, τα ταΐζουν, ως ένα βαθμό δηλαδή τα στοιχειώδη πράγματα τους τα προσφέρουν, επειδή ακριβώς αυτά δεν γίνονται με την απαραίτητη συναισθηματική υποστήριξη, την αγκαλιά, τη θέρμη, το αίσθημα ότι κάποιος νοιάζεται και μας αγαπάει, παρουσιάζουν τον ιδρυματισμό, δηλαδή σωματική καθήλωση. Σωματική, εκδηλώνεται δηλαδή και με σωματικό τρόπο αυτό. Ένα άλλο λοιπόν ιδιαίτερο στοιχείο της γυναικείας φύσης είναι και η καλλαισθησία, η ανάγκη να περιποιείται όχι μόνο τον εαυτό της, που βλέπουμε ότι σήμερα ο πολιτισμός προωθεί πάρα πολύ το θέμα της αισθητικής παρέμβασης, ας πούμε, στην εμφάνιση μιας γυναίκας. Πολύ λιγότερο όμως το θέμα της καλλαισθησίας, ό,τι έχει να κάνει με το περιβάλλον, που συμπεριλαμβάνει και το θέμα της νοικοκυροσύνης, της καθαριότητας, του χρόνου που αφιερώνουμε στο νοικοκυριό, γιατί η καλλαισθησία δεν έχει να κάνει μόνο με την εμφάνισή μας, έχει να κάνει και με το χώρο μας, έτσι. Η επικοινωνιακότητα, δηλαδή η δυνατότητα να εκφράζει η γυναίκα τα συναισθήματά της, να μπορεί να τα αποκρυπτογραφεί καλύτερα, θα το πω και παρακάτω αυτό. Η ενσυναίσθηση, να μπορεί να μπαίνει στη θέση του άλλου, να ταυτίζεται μαζί του, να συμπάσχει. Η υπευθυνότητα, γιατί πραγματικά οι γυναίκες, και το έχουν αποδείξει και στο χώρο και όλες του σχολείου που συναναστρέφω με το μαθητό κόσμο, συνήθως τα κορίτσια είναι πολύ υπεύθυνα σε αυτά που αναλαμβάνουν. Η διαίσθηση, έτσι, που λειτουργεί σαν ένστικτο για τη γυναίκα. Και βλέπουμε ότι όταν ένα παιδί επιστρέφει από το σχολείο, ας πούμε, μία μητέρα μπορεί και μόνο που το βλέπει να καταλάβει ότι κάτι συμβαίνει. Η υπομονή και η ανθεκτικότητα, που υπάρχει και σε σωματικό επίπεδο, θα το αναφέρουμε και λίγο παρακάτω. Και τώρα κιόλας λόγω COVID το βλέπουμε να αποτυπώνεται και στα στατιστικά δεδομένα, έτσι. Τώρα το αρνητικό προφίλ έχει να κάνει με την πονηριά, με την υποκρισία, με τη ζήλια. Δεν θα μπω μέσα στο τρυπάκι αυτό κατά πόσο είναι εγγενή αυτά τα χαρακτηριστικά ή τα αποκτάει κανείς σαν επίκτητες ιδιότητες. Περισσότερο θέλω να σταθούμε στο ότι συνήθως στις γυναίκες καταλογίζονται αυτά και πολύ συχνά κιόλας μπορεί να εκδηλώνονται σε επίπεδο συμπεριφοράς. Πονηριά λοιπόν, υποκρισία, ζήλια, η περιέργεια και η κατακριτικότητα, αν και το κουτσομπολιό σήμερα έχει γίνει παγκόσμιο σπορ πλέον μέσω του διαδικτύου και δεν αφορά αποκλειστικά τις γυναίκες. Η παρορμητικότητα, το ότι δεν μπορεί να ελέγξει τα συναισθήματά της, πολύ συχνά
κυριεύεται από τα συναισθήματά της. Η συναισθηματική αστάθεια λέγεται κιόλας ότι επηρεάζει και ορμονικά τη ζωή μιας γυναίκας. Η συναισθηματική αστάθεια, βάλτε λίγο στο θέμα του προεμινορρησιακού συνδρόμου, βάλτε λίγο στο θέμα της λοχείας ή της κλιμακτηρίου. Και τέλος, η ανασφάλεια. Οι περισσότερες γυναίκες συνήθως αγχώνονται πιο εύκολα και είναι πιο ανασφαλείς και λέγεται ότι για να πετύχει κιόλας μια γυναίκα κάποια πράγματα θα πρέπει να ξεπεράσει 3 εμπόδια. Το πρώτο είναι ο εαυτός της, ότι συνήθως είναι πολύ ανασφαλής. Το δεύτερο, αν κιόλας έχει να κάνει με δράση σε ένα χώρο που να είναι ανδροκρατούμενος, είναι σαφέστατα η ιατρική προκατάληψη. Και το τρίτο και τελευταίο οχυρό, πρέπει να ξέρουμε ότι είναι οι άλλες γυναίκες, γιατί πολύ συχνά εκδηλώνεται από την πλευρά των γυναικών ένας πολύ έντονος μισογυνισμός. Πάμε λοιπόν στις διαφυλικές διαφορές όμως, που τώρα δεν θα μιλήσουμε για στερεότυπο, δηλαδή για αντιλήψεις, αλλά θα μιλήσουμε για πράγματα που επιστημονικά είναι τεκμηριωμένα. Τι συμβαίνει λοιπόν, αν δούμε λίγο τις διαφορές ανάμεσα στις γυναίκες και στους άντρες. Είναι σαφές ότι οι άντρες έχουν παραπάνω μυϊκή δύναμη, είναι πιο αναπτυγμένοι μυϊκά. Αυτό, εκτός του ότι είναι πασιφανές, βάλτε λίγο ότι ακόμα και στο θέμα του αθλητισμού, έτσι, έχουν άλλα ρεκόρ, άλλα επίπεδα, όσο και αν κάποιες φορές οι γυναίκες στην προσπάθειά τους να αποδείξουν ότι είναι ισότιμες, μπορεί να εμπλέκονται με αθλήματα που να καταργήσουν ουσιαστικά την θηλυκότητά τους. Το λέω αυτό γιατί βλέποντας αρσιβαρίστριες, ας πούμε, γυναίκες, δεν νιώθω οπωσδήποτε ότι με τιμάει αυτό, γιατί βλέπω ότι οι γυναίκες, για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν, έχουν ουσιαστικά με τη φαρμακοθεραπεία, τη σκληρή εκγύμναση κτλ. Χαντακώσει τον εαυτό τους σωματικά. Απ' την άλλη πάλι, πέρα δηλαδή από το μυϊκό επίπεδο, βλέπουμε ότι οι γυναίκες σε ψυχομετρικά τεστ έχουν πάντα αυξημένες επιδόσεις στις γλωσσικές ικανότητες και στις επικοινωνιακές, αυτό που είπα προηγουμένως, δηλαδή μέχρι και σε παιδιά νηπιαγωγείου δείχνουν μουρίτσες, φατσούλες με διάφορα χαρακτηριστικά. Πώς είναι αυτά τα emoji που στέλνουμε μέσω διαδικτύου. Λοιπόν, τα αγοράκια δεν μπορούν εύκολα να αποκωδικοποιήσουν τα συναισθήματα από αυτές τις φατσούλες, ενώ τα κορίτσια είναι πολύ πιο μπροστά. Και σε γλωσσικό επίπεδο, είπαμε, στα γλωσσικά τεστ καλύτερες επιδόσεις, σαφέστατα καλύτερες οι γυναίκες, ενώ στα τεστ που αφορούν την αντίληψη χώρου και πρακτικές ικανότητες έχουν προβάδισμα οι άντρες. Αντοχή στο σωματικό πόνο και στις ασθένειες, βάλτε λίγο ότι η γυναίκα είναι πάντα πολύ εξοικειωμένη νωρίς εξαιτίας της εμινορρησίας και με το σωματικό πόνο και με τις ασθένειες, αλλά παρόλα αυτά ζουν περισσότερο. Έτσι, είναι υψηλότερο το όριο της ζωής τους. Και οι άντρες, σε ό,τι έχει να κάνει με τα ψυχομετρικά τεστ πάλι, δηλαδή αν παρατηρήσουμε στατιστικά, τα άτομα που παρουσιάζουν ειδική καθυστέρηση, τα περισσότερα είναι άντρες. Και απ' την άλλη, τα άτομα που έχουν πολύ πολύ υψηλό δίκτυο ευφυΐας, δηλαδή η κατανομή είναι δικόρυφη, να σας δώσω να καταλάβετε για τους άντρες. Αυτοί που είναι ιδιαίτερα ευφυείς, λοιπόν, συνήθως το μεγαλύτερο ποσοστό είναι αντρών. Και πάμε, γι' αυτό το λέω, δηλαδή να προσέξουμε και τις δύο πλευρές. Και σε ό,τι έχει να κάνει με τη ψυχολογία τους, οι γυναίκες συνήθως είναι επιρρεπείς στο να εκδηλώσουν κατάθλιψη και αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές, ενώ οι άντρες είναι πιο επιρρεπείς στις καταχρήσεις κάθε είδους. Έτσι. Αυτά είναι με βάση τις έρευνες, δεν είναι θέμα στερεοτύπου. Είναι πάντα υψηλότερα τα ποσοστά, λοιπόν, στις καταχρήσεις που έχουν να κάνουν με ναρκωτικές ουσίες, αλκοολισμό κτλ. Και στην επιθετικότητα. Ας ξαναγυρίσω όμως στα βιβλικά κείμενα, έτσι, και να δούμε λίγο τη δημιουργία της Εύας από τον Αδάμ με βάση την γένεση. Βλέπουμε λοιπόν ότι στο πρωτότυπο κείμενο η αυτούσια μετάφραση της γυναίκας είναι, από τα εβραϊκά, είναι ανδρής. Δηλαδή στη λέξη ανδρής φαίνεται η ομοουσιότητα με τον άντρα, ότι είναι από την ίδια ουσία. Γι' αυτό κιόλας με βάση το ανθρωπομορφικό τρόπο που παρουσιάζεται στην γένεση, δημιουργία της γυναίκας, εννοείται ότι
την παίρνει από το πλευρό του, γιατί θα είναι, όπως ομολογεί ο ίδιος ο Αδάμ, σάρξ εκ της σαρκός και οστούν εκ των οστέων του. Δηλαδή υπάρχει απόλυτη ομοουσιότητα. Είναι βοηθός του στην σωτηρία και το όνομα που της δίνει ο Αδάμ την ονοματοδοτεί, της δίνει το όνομα Εύα, αυτή που δίνει τη ζωή, γιατί προφητικό το τρόπο δηλώνει το ότι εκείνη θα γεννήσει και θα υπηρετήσει τη ζωή με αυτόν τον τρόπο. Η δημιουργία από το πλευρό, με βάση τους πατέρες κιόλας, δείχνει ότι υπάρχει ισότητα μεταξύ τους, γιατί αν την έπαιρνε από το, και βέβαια δεν συμμετέχει καθόλου στη δημιουργία, ο Αδάμ γίνεται αποκλειστικά από την πλευρά του Θεού, είναι ναρκωμένος ουσιαστικά ο Αδάμ. Η δημιουργία λοιπόν από το πλευρό δείχνει ότι υπάρχει ισότητα, με την έννοια ότι δεν είναι από το κεφάλι να τη δημιουργήσει, δηλαδή να είναι ανώτερη από τον Αδάμ, ούτε από τα πόδια που με την αντίληψη και όλων των ανατολικών λαών το κατώτερο μέρος του σώματος ήταν μειονεκτικό. Τη δημιουργία από το πλευρό για να είναι πολύ κοντά στην καρδιά, τέλος πάντων να φανεί ότι υπάρχει μια συναισθηματική εξάρτηση και έλλειψη και συμπληρωματικότητα ανάμεσα στους δύο. Για να είναι ολοκληρωμένοι πρέπει να είναι μαζί. Αν κοιτάξουμε την Καινή Διαθήκη, βλέπουμε τη στάση του Χριστού προς τις γυναίκες σε μια εποχή που η γυναίκα κάθε άλλο παρά εξυψωμένη θέση είχε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα ότι μπροστά στη Μιχαλίδα είναι ο μόνος που δεν την κατηγορεί και λέει ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο βαλέτο. Τη στάση που τηρεί απέναντι στην πόρνη που του σκουπίζει τα πόδια με τα δάκρυα και με τα μαλλιά της και τα έχει ποτίσει με τα δάκρυά της, που δεν την περιφρονεί, δεν την αποπέρνει. Βλέπουμε εδώ πέρα στη Σαμαρίτιδα, και μάλιστα αυτή εδώ πέρα η τοιχογραφία το αποτυπώνει έκδηλα, ότι οι μαθητές του Χριστού κατά κάποιο τρόπο απορούν πώς είναι δυνατόν να μιλάει τόση ώρα με μια γυναίκα όπως ήταν η Σαμαρίτιδα, που και από πλευράς φιλής και από πλευράς φίλου, αν είναι δυνατόν ας πούμε, να κερδίζει την προσοχή του, αλλά να που θα γίνει και εις Απόστολος και η Αγία Φωτεινή, και μάλιστα κιόλας με ένα παρελθόν που δεν την καταδικάζει ο Κύριος. Και στην Ανάσταση βλέπουμε ότι οι γυναίκες πιστές μέχρι τέλους είναι αυτές που αξιώνονται κιόλας να δεχτούν πρώτες το αναστάσιμο μήνυμα. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό βιβλικό χωρίο. Να πάω λίγο τώρα στο θέμα του γάμου, του τόσο πολύ περιφρονημένου σήμερα, με την έννοια ότι ο γάμος έχει καταντήσει μια απλή τελετή και ένα πείραμα ουσιαστικά στη ζωή των ανθρώπων. Ήδη τα νεαρά παιδιά μεγαλώνουν σε οικογένειες που να είναι διαζευμένες. Ήδη η έννοια του χριστιανικού γάμου είναι ή άγνωστη ή τελείως υποβαθμισμένη. Θέλω λίγο να παρουσιάσω το θέμα του χριστιανικού γάμου, μιας και μιλάμε κιόλας για τη σύζυγο και τη μητέρα. Ο γάμος λοιπόν δείχνει μια ενότητα μέσα στη διαφορά και περιλαμβάνει την αλληλοσυμπλήρωση και όχι την ταύτιση. Δηλαδή θα μπορούσε ο Χριστός να φτιάξει δύο Αδάμ. Δεν το κάνει γιατί η πραγματική αγάπη έχει να κάνει με μια υπέρβαση και αποδοχή του διαφορετικού. Και γιατί για να μεγαλώσει ένα παιδί χρειάζεται πάντα και την τρυφερότητα μιας γυναίκας και την προστασία ενός άντρα. Έλεγε πάρα πολύ ωραία ο Άγιος Πορφύριος ότι ο γονεϊκός ρόλος είναι σαν το αυτοκίνητο. Χρειάζεται και το γκάζι και το φρένο. Άρα αν έχεις μόνο γκάζι θα τρέχεις σαν τρελός, θα πέσεις από τον γκρεμό. Αν έχεις μόνο φρένο δεν θα ξεκινήσεις καν. Άρα μέσα στην οικογένεια χρειάζεται αυτή η ποικιλία της οπτικής, των ρόλων και ξέρουμε πάρα πολύ καλά πόσο δύσκολα μεγαλώνει ένα παιδί σε μονογονεϊκή οικογένεια, γιατί δεν μπορεί ο πατέρας να αντικαταστήσει τη μάνα και η μητέρα τον πατέρα. Ο χριστιανικός γάμος, λοιπόν, ένας λόγος που επέλεξε και όλη αυτή τη συγκεκριμένη τοιχογραφία είναι γιατί δείχνει και το θαύμα αυτό, το φαινομενικά άχρηστο θαύμα, το πρώτο που καταγράφεται επίσημα, αλλά εννοείται ότι η ζωή του Χριστού ήταν γεμάτη θαύματα, αλλά θεωρείται ένα άχρηστο θαύμα με την έννοια ότι δεν έχει να κάνει με ίαση, δεν έχει να κάνει
με θεραπεία, δεν έχει να κάνει με μια ευεργεσία, ας πούμε, ενός αναξιοπαθούντα. Έχει να κάνει με το κρασί. Δεν είναι ούτε καν ο χορτασμός των 5.000, έτσι, που οι άνθρωποι θα πεινούσαν και έπρεπε να τους χορτάσει. Έχει να κάνει με το κρασί που κάποιος θα μπορούσε να πει εντάξει, αρκετά διασκέδασαν, ας το διαλύσουν λίγο νωρίς το γάμο, δεν είναι ανάγκη να βρούμε κρασί εκ νέου, αλλά το μήνυμα μέσα από το θαύμα είναι ότι σε ένα χριστιανικό γάμο το καλό κρασί έρχεται μετά. Γιατί στην αρχή υπάρχει ο έρωτας και κατά κάποιο τρόπο ο Θεός μας δίνει σαν να είναι ένας πύραυλος που απογειώνεται και μας δίνει τα καύσιμα. Κάποια στιγμή τα καύσιμα τελειώνουν, ο έρωτας μπορεί να εξατμιστεί. Οι περισσότεροι που έχουν παντρευτεί νιώθουν ότι πέρασε η πρώτη περίοδος, η πολύ ωραία του γάμου κτλ. Παρά να πέσει ανώμαλα στη γη να προσγειωθεί ο πύραυλος, καλό θα είναι για να μπορέσει να παραμείνει στους αιθέρες, να το πω έτσι, να βγάλει φτερά. Δηλαδή, αυτοί που έζησαν μακρόβιους γάμους και μια επιτυχημένη σχέση συν Θεό, ή ακόμα θα δείξω και κάποιο ζευγάρι παρακάτω και χωρίς το Θεό, γιατί με βάση το κατ' εικόνα η αγαπητική ικανότητα δίνεται στους ανθρώπους ανεξαίρετα. Ξέρουν πολύ καλά ότι ο γάμος χρειάζεται δουλειά για να συντηρηθεί μια σχέση. Θέλω λίγο να τονίσω το ότι κάποιος θα μπορούσε να πει «Μα ο γάμος είναι μυστήριο και πώς είναι μυστήριο». Ναι, αυτή τη σχέση, τη σαρκική μίξη, η Εκκλησία όχι απλά την ευλογεί, αλλά την ανάγει σε μυστήριο και απόδειξε εδώ πέρα, επίτηδες επέλεξα το ψηφιδωτό αυτό, το μοσαϊκό, την τοιχογραφία, που έχει να κάνει με τον εναγκαλισμό του Ιωακήμ και της Άννας, ο οποίος γιορτάζεται κιόλας. Γιορτάζεται η σύλληψη της Αγίας Άννας, όταν συνέλαβε δηλαδή την Παναγία. Και μάλιστα τώρα πρόσφατα, 9 Δεκεμβρίου το γιορτάσαμε. Οι περισσότερες Άννες γιορτάζουν κιόλας τότε, που δείχνει και γιορτάζεται κατά αντίστοιχο τρόπο και η σύλληψη του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, που δείχνει ότι η Εκκλησία μας δεν έχει κανένα θέμα με το να ευλογήσει οποιοδήποτε ζωτικό σημείο μας αφορά και ακόμα και σαρκικό. Δηλαδή, όπως ακριβώς μας τρέφει με τη Θεία Κοινωνία, όπως ακριβώς τα μυστήρια μέσα στην Εκκλησία έχουν και την υλική τους πλευρά, έτσι ακριβώς και ο γάμος, και απόδειξε και η έγκαμη ιεροσύνη, έτσι που η Ορθοδοξία δεν την έχει ακυρώσει εξαιτίας του γάμου και της σαρκικής πλευράς της σχέσης. Λοιπόν, τίμιος ο γάμος εν πάση και οικίτη αμίαντος, αυτή είναι η Ορθόδοξη θεώρηση. Και πάω λίγο στο Δευτερονόμιο, γιατί έδειξα το 1000 π.Χ., αλλά νομίζω ότι πρέπει να δούμε στην Παλαιά Διαθήκη και 1500 χρόνια π.Χ. τι λέει δηλαδή ο Μωυσής, ο Μοσαϊκός νόμος, το οποίο είναι πραγματικά συγκλονιστικό, γιατί μιλάμε για φεμινισμό, για γυναικεία δικαιώματα κτλ. Και αν κάποιος διαβάσει την Αγία Γραφή, βλέπει ότι είναι ασύλληπτο το πόσο έχει προνοήσει ένας νόμος που δίνεται, για βάλτε τώρα, 3.500 χρόνια πριν στους ανθρώπους, πόσο έχει προνοήσει για τις συναισθηματικές τους ανάγκες και πόσο εξυψώνει τη θέση της γυναίκας. Φέρνω λοιπόν 2 αντιπροσωπευτικά παραδείγματα. Το πρώτο σχετίζεται με αυτό που σας έλεγα πριν για το θέμα, ας πούμε, της σαρκικής επαφής. Το σημείο από όπου το έχω πάρει έχει να κάνει με τον πόλεμο και δίνει κάποιες εξαιρέσεις ο Μωυσής εδώ, σε ποιες περιπτώσεις δεν καλείται κάποιος να συμμετάσχει άμεσα στον πόλεμο, γιατί τότε ο πόλεμος ήταν τρόπος ζωής βέβαια, όχι μόνο για τους Εβραίους, αλλά για όλους τους ανθρώπους. Μέσα σε αυτά λοιπόν που έλεγε ότι κάποιος δεν είναι υποχρεωμένος να πάει να πολεμήσει, αν έχει χτίσει σπίτι, αν έχει φυτέψει αμπέλ κτλ. Τι λέει? Διαβάζω κατευθείαν τη μετάφραση για να μην σας κουράσω. Αυτός που μόλις προλίγου καιρό έχει νυμφευθεί δεν θα λάβει μέρος στον πόλεμο και δεν θα επιβληθεί σε αυτόν κανένα άλλο δημόσιο καθήκον. Θα είναι ελεύθερος και ανένοχος να μείνει στην οικία του για 1 έτος για να δώσει χαρά στη σύζυγο την οποία έλαβε. Αν το προσέξουμε λίγο, λέει εφρανεί τη γυναίκα αυτού ενέλαβεν. Δηλαδή δεν λέει ούτε καν να εφρανθεί αυτός, να ευχαριστήσει τη γυναίκα του. Και σε μια εποχή που
που η γυναίκα ήταν σκεύος ειδονής και όχι να έχει δικαιώματα. Και ένα άλλο μικρό παράδειγμα από το Δευτερονόμιο, το οποίο είναι πραγματικά απίστευτο το πόσο ο νομοθέτης εδώ, και φανταστείτε ότι είναι ο νόμος που δίδεται εκ των υστέρων στο Μωυσή, τις πρώτες πλάκες τις έχει σπάσει για τη σκληροκαρδία των ανθρώπων. Λοιπόν, έχει να κάνει με συνθήκες αιχμαλωσίας. Απευθύνεται λοιπόν στους Ισραηλίτες και λέει: «Κι αν δεις μεταξύ των αιχμαλώτων γυναίκα ωραία στην εμφάνιση και επιθυμήσεις αυτή για να τη λάβεις ως γυναίκα σου, θα αφαιρέσεις από αυτήν τα ενδύματα της αιχμαλωσίας. Αυτή θα καθίσει στην οικία σου, θα κλάψει τον πατέρα και τη μητέρα της για 1 μήνα και κατόπιν εσύ θα έρθεις στη συνάφεια με αυτήν, θα συγκατοικείς με αυτήν και θα είναι νόμιμη σύζυγός σου. Αν όμως κατόπιν δεν θέλεις να την κρατήσεις αυτή για σύζυγο, θα την αφήσεις ελεύθερη. Κατ' ουδένα λόγο δεν θα πωληθεί έναντι χρημάτων. Δεν θα την αρνηθείς ώστε να την πουλήσεις ως δούλη, γιατί εσύ την έχεις προηγουμένως σαν σύζυγο και τη διεύθυρες». Ήθελα να ξέρω πραγματικά, δηλαδή μιλάμε για 1500 χρόνια π.Χ., έτσι, σε συνθήκες αιχμαλωσίας, να διαλέξει κάποιος μια όμορφη κοπέλα, να την πάρει για γυναίκα του, να την αφήσει 1 μήνα να κλάψει τους δικούς της, να μην επιτρέπεται αν θελήσει να την παρατήσει, να την πουλήσει ως σκλάβα. Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα πιο προωθημένο και τίποτα, να το πω εντός εισαγωγικών, πιο φεμινιστικό, τίποτα πιο προσαρμοσμένο στη γενική ψυχολογία από αυτό το Δευτερονόμιο που είναι 1500 χρόνια πριν, και εμείς σήμερα, το 2021, αμφιβάλλω πραγματικά αν θα μπορούσαμε να σεβαστούμε σε επίπεδο πνευματικό, συναισθηματικό κτλ. Μια ανθρώπινη ύπαρξη όπως το περιγράφει εδώ. Λοιπόν, και πάω στο αποστολικό ανάγνωσμα του γάμου, που τόσα και τόσα έχουν υποθεί, γι' αυτό το «η δε γυνή είναι να φοβείται τον άντρα». Υπογραμμίζω εδώ πέρα, επίτηδες έχω βάλει τι αφορά τη γυναίκα. Το μπλε είναι με το τι αφορά τη γυναίκα. Οι γυναίκες, λέει, πιο πάνω, λέει ότι υποτασσόμενοι αλλήλεις εν φόβο Χριστού. Θα υποτάσσονται και οι δύο μεταξύ τους, αλλά πάνω απ' όλα στο Χριστό, έτσι, με σεβασμό προς τον Χριστό. Οι γυναίκες λοιπόν να υποτάσσονται στους άντρες, γιατί ο άντρας είναι κεφαλή της γυναίκας κτλ. Όπως η Εκκλησία υποτάσσεται στο Χριστό, έτσι και οι γυναίκες στους ίδιους τους άντρες. Για να δείχνει σεβασμό, να φοβάται τον άντρα, θα εξηγήσω λίγο αυτό το θέμα του φόβου του δέους. Κοιτάξτε λίγο τι ζητάει από τους άντρες. Οι άντρες να αγαπάτε τις γυναίκες σας, όπως ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και παρέδωσε τον εαυτό του για αυτήν για να την αγιάσει. Έτσι οφείλουν οι άντρες να αγαπάνε τις γυναίκες τους, σαν τα δικά τους σώματα. Κανείς δεν αμύσισε ποτέ τη σάρκα του, αλλά την περιθάλπη, και για το χατήρι της, έτσι, θα εγκαταλείψει ο άντρας τον πατέρα του και τη μητέρα του και θα προσκοληθεί στη γυναίκα του. Βλέπετε, επομένως, οι εντολές που απευθύνονται στους άντρες είναι πολύ περισσότερες και θα πρέπει να εφαρμόζονται, να συγκλίνουν ως προϋποθέσεις για να, αυτό το «είναι» σημαίνει για να, έτσι, η γυναίκα εκφράζει το σεβασμό του στον άντρα. Να πω λίγο για το θέμα του φόβου εδώ, επειδή συνάδει με το αρχή σοφίας, φόβος Κυρίου. Δεν έχει να κάνει με την έννοια του τρόμου, έχει να κάνει με την έννοια του σεβασμού και του θαυμασμού. Και είναι σαφές ότι όταν μια γυναίκα σταματήσει να θαυμάζει τον άντρα της, να τον εκτιμά, να τον αγκαμαρώνει κτλ., ήδη έχει αρχίσει να μην τον αγαπάει. Δηλαδή είναι στα πρόθυρα να τον περιφρονήσει, να τον υποτιμήσει, σχεδόν να τον μισήσει για το ότι φανερώνεται ανάξιος της αγάπης της. Άρα ένας τρόπος να εκδηλωθεί η αγάπη μιας γυναίκας προς έναν άντρα είναι πάντα και το να θαυμάζει τον άντρα της και να τον σέβεται. Άρα είναι κεφαλαιόδου σημασίας αυτό το τελευταίο, όσο και αν είναι τόσο πολύ παρεξηγημένο. Λοιπόν, είπαμε για τον ιδιότυπο υλισμό που υπάρχει στην Εκκλησία, με την έννοια ότι ευλογούνται όλα αυτά τα υλικά και η σαρκική μίξη. Μέσα στο χριστιανικό γάμο υπάρχει η εγκράτεια, έτσι, εκ των πραγμάτων, στο θέμα των τοκετών, έτσι, των σχέσεων. Η μοιχεία και στο Μωσαϊκό νόμο
ποινικοποιείται και για τους άντρες και για τις γυναίκες, όχι αποκλειστικά για τις γυναίκες. Και πάω λίγο στο θέμα της φιλαυτίας που έχει να κάνει με το ότι δεν θέλω να γίνω μητέρα γιατί θα χαλάσει το σώμα μου. Δεν θέλω να γίνω μητέρα γιατί θέλω να εξυπηρετήσω την καριέρα μου. Δεν θέλω να γίνω μητέρα γιατί δεν θέλω να είμαι υπεύθυνη για έναν άλλο άνθρωπο. Και βλέπετε ότι αυτό που είναι σύμφυτο με την οντότητα της γυναίκας, η δυνατότητα δηλαδή που έχει να κυοφορεί, να γεννάει κτλ., με ένα σωρό τρόπους οδηγείται μια γυναίκα με την αντισύλληψη, με τις αμβλώσεις και τελικά χάνει τη δυνατότητα αυτή να δημιουργήσει έναν άνθρωπο εγκαίρος και δίνεται υπέρμετρη έμφαση σήμερα στο θέμα της τεχνητής γονιμοποίησης, αφήνοντας τις γυναίκες κιόλας να μεταθέσουν το χρονικό όριο που θα γίνουν μητέρες σε ένα απότερο μέλλον που τις οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια πολύ συχνά στο θέμα της τεχνητής γονιμοποίησης και δημιουργεί από εκεί δηλαδή που είναι αποφευκταία η μητρότητα σε νεαρότερες ηλικίες, σε μεγαλύτερες ηλικίες μας οδηγεί σε μια παιδοκεντρικότητα και σε ένα παιδί που είναι συνήθως μοναδικό, που είναι το απόλυτο αποθυμένο μιας μητέρας, που το κάνει για να επενδύσει συναισθηματικά πάνω σε αυτό και δεν του αναγνωρίζει πάντα τις ελευθερίες με την υπερπροστατευτικότητά της και τις αιμονές της. Να προσέχουμε λοιπόν στη γυναίκα το θέμα της δοτικότητας. Δοτικότητα σημαίνει προσφορά και όχι ενδοτισμός όμως, ώστε να δίνουμε τα πάντα στον άλλον σε σημείο που να αρνούμαστε τον εαυτό μας. Και γι' αυτό αμέσως μετά έχω αυτό το δίπολο. Έχουμε από τη μια δηλαδή τη γυναίκα να παραπέει από τη μια με την εξουσιαστικότητά της, πολύ συχνά με συγκαλυμμένη ψυχολογική βία. Ξέρουμε πόσο πολύ καλά το χειρίζονται πολλές γυναίκες. Εγώ θυσιάστηκα για σένα, πρέπει να μου ανταποδώσεις, να παρεμβαίνουν πολύ συχνά σε θέματα των παιδιών τους που να έχουν να κάνουν με επάγγελμα, με επιλογή συζύγου. Και απ' την άλλη έχουμε την απόλυτη θυματοποίηση που μιλάμε για τις γυναίκες και όλες που έχουν μια συγκεκριμένη ψυχολογία, που μπλέκουν με άντρες που μπορεί να τις κακοποιούν σωματικά κτλ. Λοιπόν, να δώσω εδώ πέρα τη ρίση, τη ρίση εννοώ το κομμάτι αυτό το λεκτικό που αφορά τον πατέρα Αλέξανδρο το Σμέμαν, μια πολύ σεβαστή πνευματική μορφή, δεν είναι πλέον εν ζωή ο πατήρ Αλέξανδρος ο Σμέμαν, ιερός ιερέας της Διασποράς στην Αμερική, με μια έτσι πολύ επιτυχημένη σχέση με την πρεσβυτέρα του. Στα ημερολόγια του λοιπόν καταγράφει και λέει: ο γάμος είναι αγάπη που δίνεται και αγάπη που πρέπει να εκπληρωθεί. Δηλαδή, μας δίνεται, είπαμε, ο έρωτας στην αρχή, αλλά μας δίνεται και η δυνατότητα να τον εκπληρώσουμε, να το συνεχίσουμε. Το ερωτευτήκαμε είναι η αγάπη που πέφτει στο κεφάλι σου. Ο γάμος απαιτεί προσπάθεια και κόπο. Και πάμε λίγο στον Ιρβιν Γιάλομ, ψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής και η γυναίκα του πανεπιστημιακή. Αυτή η γυναίκα πέθανε κιόλας πριν από κάνα μήνα από καρκίνο. Ήταν μαζί πάρα πολλά χρόνια από την εφηβεία τους μέχρι τα 80 τόσο. Λέει λοιπόν ο Ιρβιν Γιάλομ, η όριμη αγάπη είναι όταν αγαπάς και όχι όταν αγαπιέσαι. Ονειρεύομαι μια αγάπη που είναι κάτι περισσότερο από την επιθυμία να κατέχει ο ένας τον άλλον. Και το λέει αυτό γιατί και σε μια συνέντευξη που του είχαν πάρει, επειδή αναφερθήκαν ακριβώς σε αυτή τη μακρόβια σχέση που είχε με τη γυναίκα του και μάλιστα η δημοσιογράφος γυναίκα κιόλας τόλμησε να του πει ότι και προτιμήσατε μια σχέση τόσο βαρετή που να κρατάει τόσα χρόνια κτλ. Λέει, αυτός είπε λοιπόν ότι ο έρωτας θα πρέπει να γίνει μια αξιοπρεπής αγάπη. Και αυτή του είπε και γιατί να μην είναι κανείς ερωτευμένος συνέχεια και να ζει συνέχεια σε αυτή την κατάσταση, ας πούμε, του ενθουσιασμού του έρωτα. Και αυτός της είπε ότι θα σας απαντήσω σαν ψυχοθεραπευτής, αν το κάνετε αυτό, είναι ο συντομότερος δρόμος για να δυστυχήσετε. Δηλαδή, η εναλλαγή εραστών και η επιδίωξη συνεχώς αλλεπάλληλων ερώτων. Δείχνω λίγο εδώ πέρα την εικόνα πρότυπο που έχει να κάνει με τη Ζέηση, έτσι λέγεται, στο κέντρο είναι ο Χριστός και από τη μια είναι η Παναγία, από την άλλη ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος, που αποτελούν τα αρχέτυπα του άντρα και της γυναίκας, τα αρχικά πρότυπα δηλαδή. Τι κρατάμε από την Παναγία, τη δοξολογία της, έτσι, μεγαλύνει η ψυχή μου των Κύριων, και το κήρυγμα μετανοίας του προδρόμου, μετανοείται ήγη και γάρ
η Βασιλεία των Ουρανών, γιατί ουσιαστικά και η σχέση ανάμεσα στον άντρα και στη γυναίκα είναι πάντα σταυροαναστάσιμη, δημιουργεί δηλαδή χαρμολύπη, δεν είναι ποτέ ανέφελη, δεν είναι ποτέ τόσο εύκολη, επομένως θα πρέπει να υπάρχει πάντα, και το λέω έτσι επιγραμματικά ακόμα και στους μαθητές μου καμιά φορά, για όλες τις σχέσεις, πολύ περισσότερο για τη συζυγία ή για τη σχέση με τα παιδιά μας, ένα ευχαριστώ, η ευγνωμοσύνη για αυτά που μας δίνει ο άλλος και ένα συγγνώμη για αυτά που κάνουμε και πολύ συχνά τον πληγώνουμε ή τον δυσκολεύουμε. Αυτά τα δύο είναι ένας χρυσός κανόνας, ξαναλέω, η δοξολογία της Παναγίας και η μετάνοια του προδρόμου, ένα ευχαριστώ και ένα συγγνώμη. Και πάμε λίγο να δούμε την Αντιγόνη εδώ. Πάλι μέσα στα κλισέ είναι ο άντρας, είναι για να επιβάλλει τους κανόνες, η γυναίκα την εξαίρεση. Ξέρουμε ότι η Αντιγόνη θα παραβεί τον νόμο του Κρέοντα και θα πληρώσουμε τη ζωή της γι' αυτό. Μας ενδιαφέρει αυτό που λέει, το μεταφράζω, είμαι από τη φύση μου φτιαγμένη, όχι για να μισώ, αλλά για να αγαπώ. Και θα έρθω στον Άγιο Πορφύριο για να σχολιάσω κάτι που έχει πει, ότι η αγαπητική ικανότητα της γυναίκας γίνεται αυτοκαταστροφική δύναμη όταν δεν διοχετεύεται. Άρα, επομένως, κάποιος θα μπορούσε να πει, δηλαδή μια γυναίκα που δεν παντρεύεται ή δεν κάνει παιδιά, δεν μπορεί να διοχετεύσει αυτή την αγάπη. Φυσικά και μπορεί να τη διοχετεύσει, γιατί μπορεί να απαξιώνεται η μητρότητα και είναι λάθος, γιατί είναι από τις πιο ουσιαστικές σχέσεις ζωής και γιατί ποτέ κανείς δεν ξεπερνάει τους γονείς του. Αυτά ήδη τα έχω πει για την τεχνητή γονιμοποίηση κτλ. Αλλά το μητρικό αίσθημα ενυπάρχει σε κάθε γυναικεία στάση ζωής. Αναφέρομαι και στη Σουρέλη, το έλεγε πολύ συχνά ότι η γυναίκα είναι πάντα μάνα, όπου και αν βρεθεί, και στο γάμο και στην αγαμία λοιπόν και στο μοναχισμό. Γι' αυτό θα δώσω εδώ πέρα κάποια παραδείγματα που σχετίζονται με αγίες γυναίκες, και τελειώνω ελπίζω, που είχαν ως πρότυπό τους και όλα στην Παναγία. Αναφέρω πάλι μια ατάκα του πατέρα Αυγουστίνου του Γκατιώτη, του Μακαριστού. Είχε πει κάποτε στην σύζυγο ενός πρωθυπουργού, της έκανε δώρο, της έδωσε το πακέτο λοιπόν και της είπε, ξέρω ένα καθρέφτη, πόσο πιο πολύ τον κοιτάς, τόσο πιο όμορφη γίνεσαι. Και όταν άνοιξε το πακέτο, είχε μέσα μια εικόνα της Παναγίας βέβαια. Να δούμε λοιπόν κάποια ζωντανά παραδείγματα. Η γυναίκα, ανάλογα με τον δρόμο που παίρνει, έχω βάλει επίτηδες αντιπροσωπευτικές περιπτώσεις Αγίων. Έχουμε λοιπόν την Αγία Μαρία την Αιγυπτία, που είναι ασκήτρια. Έχουμε την Αγία Εφροσύνη, η οποία ντύνεται άντρα σε αντρικό μοναστήρι, ο πατήρης Μάραγδος, και τελικά μαθαίνουν εκ των υστέρων ότι είναι γυναίκα. Έχουμε την Αγία Φιλοθέη, η οποία ενώ χειρεύει τελικά θα γίνει και ηγουμένη μοναστηριού, θα καταφύγουν κοντά της καταδιωκόμενες ελληνοπούλες, θα κάνει ένα τεράστιο φιλανθρωπικό έργο και στο τέλος θα μαρτυρήσει. Έχουμε την Αγία Αγλαία τη Ρωμαία. Γιατί τη βάζω? Γιατί πολύ συχνά και κάποιες μανούλες λένε «Αχ, τα κορίτσια μας, ξέρω εγώ, δεν έχουν πάρει καλό δρόμο» κτλ. Ξέρετε, υπάρχουν πραγματικά άγιοι και αγίες από όλα τα επαγγέλματα, από όλες τις ηλικίες, από όλες τις χρονολογίες, από όλες τις συνθήκες. Η Αγία Αγλαία, λοιπόν, η Ρωμαία, βλέπετε, κρατάει μια εικόνα εδώ του Αγίου Βονιφατίου. Ο Άγιος Βονιφάτιος ήταν εραστής της. Τον έστειλε λοιπόν, γιατί ήταν και αρχόντισσα κιόλας, να πάει να της φέρει κάποια λείψανα από την Ανατολή, και εκείνος χαριεντιζόμενος, λέει, φεύγοντας, της είπε «Θα σου φέρω το δικό μου». Και πραγματικά δεν γύρισε ο ίδιος, γύρισε το λείψανό του, μαρτύρησε, και μετά έχει την πορεία μετανοίας η Αγία Αγλαία. Έχουμε την Αγία Ειρήνη, δεν θα έβαζα εγώ την Αγία μου, που είναι και Μεγαλομάρτης και Βασιλοπούλα. Έχουμε την Οσία Ξένη, τη Διαχριστών Σαλία, σε ένας ρόλος που επιλέγει μια γυναίκα με τη χάρη του Θεού να παίξει και να αποαξιώνεται κοινωνικά. Πάμε λίγο σε θέματα γάμου. Έχουμε την Αγία Ναταλία με τον Άγιο Ανδριανό, που ήταν νιόπαντροι και που εκείνη τον έφερε στην πίστη και στο τέλος μαρτυράει και είναι μαζί του μέχρι τέλος το μαρτύριο για να τον εγκαρδιώνει, να μην εγκαταλείψει τον Χριστό. Έχουμε την Αγία Λιγερή, που τη ζήλεψε ένας Τούρκος αγάς και αρνήθηκε αυτόν τον γάμο, και επειδή τον αρνήθηκε μαρτύρησε. Έχουμε την Αγία Θανασία με τον Άγιο Ανδρώνικο, ένα συγκλονιστικό συναξάρι
που δείχνει ότι κάνουν 2 παιδιά, τα χάνουν τελικά, τα παιδιά τους πεθαίνουν, αποφασίζουν να πάνε και οι 2 να μονάσουν και μετά από 12 χρόνια ξανασυναντιούνται και μένει η Αγία Θανασία ως Αθανάσιος, υποτίθεται, έχει τόσο πολύ αλλάξει, δεν την αναγνωρίζει ο σύζυγός της, μένουν μαζί μέχρι τέλους και ανακαλύπτει εκείνος ότι είναι η σύζυγός του μόνο αφού έχει κοιμηθεί η Αγία. Έχουμε την Αγία Αναστασία τη Φαρμακολήτρια για όλες τις γυναίκες που περιθάλπουν, περιποιούνται ανθρώπους ή που ανήκουν στο ιατρικό νοσηλευτικό προσωπικό, την Αγία Ολυμπιάδα τη Διακόνισσα, την Αγία Κασιανή που ήταν καλλιτέχνης και έγραφε και ύμνους, και πάω λίγο στις σύγχρονες μητέρες, στις σύγχρονες μητέρες που έχουν μια κρυμμένη αγιότητα, την οποία δεν την ξέρουμε, γιατί πολύ συχνά λέμε να πάμε στο Όρος ή να ακούσουμε τους τάδε ιερείς να μιλήσουν κτλ. Αλλά υπάρχει πολύ κρυμμένη αγιότητα. Θα αναφέρω εδώ πέρα, ίσως να το ξέρετε χαρακτηριστικά, το γάμο του Καραχμέτη, πώς το λένε, από τα διηγήματα του Παπαδιαμάντη, που λέει για τη γυναίκα εκείνη που επειδή δεν έκανε παιδιά, ο άντρας της δια της βίας πήρε μια νεαρότερη κοπέλα, την περίοδο της τουρκοκρατίας είναι αυτό, και την στεφανώθηκε και τελικά αυτή αποφασίζει να μείνει κοντά του και να μεγαλώσει τα παιδιά της νεαρότερης συζύγου και στο τέλος κιόλας αυτή αγιάζει η γυναίκα. Βάλτε λίγο γυναίκες που να είναι κοντά σε παιδιά με ειδικές ανάγκες, που ξέρετε ότι και αυτό στατιστικά επιβεβαιωμένο, πάρα πολλοί σύζυγοι δεν αντέχουν το βάρος του να έχουν παιδί με ειδικές ανάγκες και πολύ συχνά δεν έχουν μόνο το σταυρό να περιποιούνται το παιδί, αλλά συνήθως είναι και καταλυμμένες οι γυναίκες, για να σας δείξω έτσι την κρυμμένη αγιότητα, που τη ζούμε καθημερινά και βλέπουμε ένα σωρό γυναίκες που δέχονται με πολύ αγάπη και αδιαμαρτύρητα ένα σταυρό. Και τελειώνω και είμαι στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε σχόλιο. Σε ένα κόσμο κουρασμένο, απελπισμένο, η γυναίκα μπορεί να αναπαύσει, να παρηγορήσει, να καθοδηγήσει, αρκεί να μην αρνηθεί τον εαυτό της και τον προορισμό της. Εύχομαι λοιπόν οι γυναίκες στη ζωή σας να είναι πάντα φωτοδότες και να μην γίνονται αιτία να σας δημιουργούν πνευματικά θέματα, αλλά να λειτουργούμε πάντα σαν έμπνευση και σαν καταφυγή για όλους. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Θα σταματήσω το διαμοιρασμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Νομίζω ότι το έχετε καλύψει, το βλέπω και στα σχόλια, δεν ξέρω αν τα διαβάσετε. Εσείς μάλλον δεν είχατε τη δυνατότητα αυτή να τα διαβάζετε, γιατί είχατε άλλο που διαβάζατε. Αλλά εγώ διαβάζω και τα σχόλια όσο τρέχουν, το ένα μετά το άλλο, και όλα συγκλίνουν στο ότι είναι τόσο εμπεριστατωμένα τα όσα μας λέτε, που δεν ξέρω αν κάποιος άλλος θα μπορούσε να προσθέσει κάτι διαφορετικό ή να ολοκληρώσει με άλλο τρόπο μια τόσο πολύ έτσι, ολοκληρωμένη, έτσι, τεκμηριωμένη ομιλία. Παρ' όλα αυτά, είμαστε εδώ για να συζητήσουμε κιόλας, προφανώς. Όποιος έχει ένα ερώτημα, κάποιο θέλει να απευθύνει ένα λόγο στην πρεσβυτέρα ή και σε οποιονδήποτε άλλο. Έτσι, μια μεγάλη παρέα είμαστε εδώ, μια μεγάλη οικογένεια. Έτσι τουλάχιστον αισθανόμαστε εμείς. Θα θέλαμε πάρα πολύ να έχουμε και την συμμετοχή των υπολείπων. Δεν είμαστε και λίγοι, είμαστε πολλοί. Οπότε νομίζω κάποιοι πρέπει να πάρουν το λόγο. Είπαμε ότι μπορούμε να το κάνουμε με 2 τρόπους. Κάποιος μπορεί να γράψει στο chat, αν αισθάνεται έτσι και μια ευχέρεια με την πληκτρολόγηση. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να σηκώσει το χεράκι του και να απευθύνει ένα ερώτημα. Είμαστε εδώ πάντως και ανοιχτοί. Δεν ξέρω, μάλλον είμαστε πολύ ντροπαλοί ακόμη. Έτσι νομίζω, πρεσβυτέρα. Είμαστε ντροπαλοί ή σας φοβούνται, επειδή είστε και φιλόλογος στη δευτεροβάθμια, δεν ξέρω. Θεός φυλάξει. Γιατί να με φοβούνται. Πώς φοβούνται το λάθος, την παρατήρηση, δεν ξέρω. Δεν θα βγάλετε κανέναν εκτός πάντως, έτσι δεν είναι? Θεός φυλάξει. Όχι. Δεν κάνουμε τέτοια. Ούτε στους μαθητές μου δεν κάνω τέτοια. Όσο μάλλον σε ανθρώπους ενήλικες και... Ναι, δεν αμφιβάλλω. Πάντως, το σκεφτόμουν και πριν από την εκδήλωση, ότι θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα θα ακουστούν, κυρίως και για τους άνδρες. Εγώ αυτό είχα στο μυαλό μου.
Και γι' αυτό είμαι εδώ, είναι η αλήθεια. Θα μπορούσα δηλαδή να βάλω τη σύζυγο εδώ και να κάνω κάτι άλλο. Αλλά σκεφτόμουν ότι θα με ενδιαφέρε πάρα πολύ να δω και από μια άλλη άποψη, γιατί μπορεί να μιλάμε για στερεότυπα, αλλά σε εμάς τους άνδρες είναι πολύ έντονα αυτά και πολύ πιεστικά μερικές φορές για το πώς πρέπει να είναι δική μας στάση μέσα ή έξω από το γάμο, πριν το γάμο, μετά το γάμο, ακόμη και κατά τη διάρκεια του γάμου. Θυμάμαι την παλιά ελληνική ταινία τώρα. Λοιπόν, αυτό που ήθελα πάρα πολύ. Θα δούμε τώρα, γιατί έχω στο μυαλό μου και μια κυρία που ενδεχομένως θα ήθελε και αυτή να ρωτήσει κάτι ή να τοποθετηθεί. Αλλά μέχρι να αποφασίσει τι ακριβώς θα πει, εγώ ήθελα να ρωτήσω λιγάκι το εξής. Μιλήσατε για ποικιλία μέσα στο γάμο. Κακά τα ψέματα. Η ποικιλία δημιουργεί και προβλήματα, έτσι, τριβές. Έτσι δεν είναι? Ναι. Εγώ ήθελα να... Εσείς ζείτε σε μια οικογένεια με έναν ιερέα στο πλάι. Πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει ένας πνευματικός άνθρωπος και τι είναι αυτό που μπορεί να αμβλύνει τα προβλήματα, να διορθώσει άσχημες καταστάσεις, να κάνει τα πράγματα έτσι να ρέουν με μια καλή, φυσιολογική, ήρεμη ροή. Ένα μικρό ριάκι δηλαδή, να μην γίνεται ποτάμι άγριο και... Η δική σας εμπειρία δηλαδή ποια είναι? Ναι. Αυτό που έχω να πω είναι ότι ό,τι έχει ανακαλύψει η επιστήμη της ψυχολογίας πολύ παροχημένα, ήδη η Εκκλησία το έχει θέσει ευθύς εξ αρχής. Δηλαδή, αν για να μπορέσει κάποιος να προοδεύσει πνευματικά χρειάζεται έναν πνευματικό καθοδηγητή, τον εξομολόγο, τον πνευματικό, και ένα ζευγάρι τον χρειάζεται. Δηλαδή, ο οικογενειακός ψυχοθεραπευτής που προβάλλεται τελευταία σαν ένας αντικειμενικός παρατηρητής που μπορεί να παίξει το ρόλο του διαιτητή, νομίζω ότι πιο χαρισματικός από έναν εξομολόγο σε ένα ζευγάρι, εφόσον είναι και οι δύο έτσι, αλλά ακόμα και αν μονομερώς συμβαίνει αυτό, δεν μπορείτε να φανταστείτε ένας ιερέας πόσα διαζύγια έχει συγκρατήσει εξαιτίας του ότι ενισχύει ψυχολογικά το ένα μέλος από το αντρόγυνο. Απ' την άλλη, κάποιος μπορεί να αντιτείνει, και ειδικά από τους ανθρώπους που έφτασαν στο σημείο να χωρίσουν, ότι τελικά ο απόλυτος σκοπός μας είναι να διατηρήσουμε τον άντρα με τη γυναίκα ενωμένους, δηλαδή αυτοί που είναι διαζευμένοι είναι στο πύρτο εξώτερο. Δεν θέλω να πω αυτό. Απλά θέλω να πω ότι πάντα υπάρχει δυνατότητα ένας πνευματικός να παρεμβαίνει διακριτικά, ξέροντας πώς αισθάνεται και ο άλλος. Και επειδή συνήθως οι άντρες δεν καταλαβαίνουν και πολύ πώς αισθάνονται οι γυναίκες, είναι πάρα πολύ σημαντικό ένας εξομολόγος να μπορεί να επηρεάσει ως έναν βαθμό τη συμπεριφορά ενός άντρα, ώστε να διατηρήσει την αγάπη της γυναίκας του. Και το λέω αυτό με ποια έννοια? Γιατί πλέον τα περισσότερα διαζύγια έρχονται ως αιτήματα από τις γυναίκες, που σημαίνει ότι τελικά αυτές που είναι περισσότερο απογοητευμένες από το γάμο τους, τουλάχιστον στη σημερινή εποχή που τα κορίτσια είναι έτσι και ζητάνε πολύ περισσότερα πράγματα από τη ζωή τους και δεν συμβιβάζονται εύκολα, αυτές που είναι περισσότερο απογοητευμένες τελικά είναι οι γυναίκες. Και ξέρω πάρα πολλούς άντρες, που, ειδικά από γάμους που διαλύονται μετά από πολλά χρόνια συζυγίας, που δεν θέλουν οι άντρες, και ας είχαν επιφέρει ένα σωρό κλειδονισμούς με μοιχείες, με άσχημες συμπεριφορές κτλ. Δεν θέλουν να διαλύσουν τη σχέση, ενώ οι γυναίκες πια δεν μπορούν να παραμείνουν μαζί. Και αυτό είναι που έχω να πω. Δηλαδή, το καταθέτω ότι όπως ατελώς αγωνιζόμαστε για να σωθούμε, έτσι ακριβώς και μέσα στο γάμο συμβαίνει αυτό. Και επειδή όταν υπάρχουν και τα παιδιά, υπάρχουν ένα σωρό προβλήματα να επιληθούν, και καμιά φορά αναπτύσσονται και ανάμεσα στο αντρόγυνο σχέσεις ανταγωνισμού και πικρίας, γιατί πάντα ο ένας πρέπει να κάνει τον κακό, ο άλλος θέλει να κάνει χατηράκια, ο ένας είναι πιο κοντά στα παιδιά, ο άλλος δεν είναι, ο σύζυγος μπορεί να λείπει πολλές ώρες, οι γυναίκες να έχουν σκυλιάσει πίσω. Εντάξει, είπαμε ότι μέσα από τη διαφορά επιτυγχάνεται η αγάπη, αυτή είναι η αλήθεια. Και ο μόνος τρόπος να συναντηθούν τα φύλλα δεν είναι αποκλειστικά η επαγγελματική σχέση. Πιστεύω ότι είναι η συζυγία. Δηλαδή, γιατί πολλοί και στον χώρο των ομοφυλοφίλων λένε ότι γιατί δεν μπορούν να συναντηθούν τα φύλλα αλλού, όχι στο ερωτικό. Νομίζω ότι είναι καθοριστική σημασία. Και στην τελική και το φύλο το έχει προεπιλέξει, εφόσον είμαστε χριστιανοί, ο Θεός.
θα πρέπει να το αποδεχτούμε και να μπορέσουμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε με αυτό. Δηλαδή, η αποδοχή του φίλου, ο ρόλος, το ότι έχει ένα νόημα στη ζωή μου να είμαι άντρας ή γυναίκα, θα πρέπει να το αποδεχτούμε αυτό. Και μέσα από τη συζυγία το αποδεχόμαστε. Αυτό νομίζω ταιριάζει πολύ, γιατί έρχεται έτσι πολύ κοντά με μια ερώτηση που μας έχουν κάποιος μας πληκτρολόγησε εδώ. Θα θέλαμε και την άποψή σας για αυτό που συμβαίνει ή που ενδεχομένως συμβεί στο άμεσο μέλλον, συμβαίνει κάπου αλλού, αν όχι εδώ σε εμάς τουλάχιστον, όχι ακόμη, για την περίπτωση υιοθέτησης παιδιών από ομόφυλα ζευγάρια, για τον γάμο των ομοφυλοφίλων. Έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτό βέβαια είναι ένα άλλο θέμα και πολύ ευρύτερο. Χρειαζόταν ειδική εισήγηση και όχι ενδεχομένως από μένα. Πάντως, δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα η σύγχρονη επιστήμη με τις δυνατότητες που προβάλλει, γιατί το λέω καμιά φορά έτσι και με μαθητές μου όταν θίγουμε κάποια θέματα. Φαντάζεστε, λέω, ένα παιδί που έχει γεννηθεί από μία μητέρα που είναι παρένθετη μητέρα, γιατί έχει βάλει μέσα της το άριο της συζύγου της και το σπερματοζώαριο το έχει δώσει ένα ζευγάρι ομοφυλοφίλων, οπότε ουσιαστικά αυτό το παιδάκι έχει δύο μητέρες, μία αυτή που το κυοφόρησε και το γέννησε, μία αυτή που έδωσε το άριο και έναν πατέρα που έδωσε το σπερματοζωάριό του και έναν πατέρα εντός εισαγωγικών που είναι ο σύντροφος του πατέρα του. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο, δηλαδή έχουμε εμείς πραγματικά κάνει τις ανθρώπινες σχέσεις τόσο πολύ δύσκολες και σχεδόν απίστευτες, δηλαδή αβάσταχτες. Εντάξει, οι ομοφυλόφιλοι μπορεί να διεκδικούν το δικαίωμα να μεγαλώσουν παιδιά, αλλά αυτή τη στιγμή το ζήτημα είναι ότι δεν ξέρω πόσο μπορούν να δώσουν αυτά τα πράγματα και ως χριστιανοί, εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει ο καθένας με το ρόλο του να μπορέσει να συμβάλλει στην αγωγή του παιδιού. Τώρα, δύο άντρες μαζί, δύο γυναίκες μαζί, μπορεί να προσφέρουν κάποια πράγματα, αλλά σίγουρα δεν θα είναι η αρμονία και η σύνθεση που έχει προβλέψει ο δημιουργός. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη ως χριστιανή. Εμείς, Πρεσβυτέρα, δεν έχουμε κουραστεί ακόμη. Ελπίζω να μην έχετε κουραστεί κι εσείς, γιατί έχουμε και άλλες ερωτήσεις. Ναι, πείτε μου και τις άλλες. Ωραία, να σας πω. Και μάλιστα αυτή είναι από άνδρα, παρακαλώ. Η σύγχρονη γυναίκα, ναι, σας διαβάζω, όπως ακριβώς έχει συνταχθεί. Η σύγχρονη γυναίκα ολοένα και περισσότερο καταλαμβάνει ζωτικότερο χώρο στο κοινωνικό σύστημα, στην οικονομία, στην παραγωγή κλπ. Κατά την άποψή μου, ο άνδρας το λέει αυτό, έτσι, θα κάνει ανταγωνιστικά προς τον άνδρα, αλλοιώνοντας ή και ανατρέποντας τους διακριτούς ρόλους. Αυτή η λειτουργία συμβάλλει στην ανάπτυξη μιας υγιούς κοινωνίας. Εσείς τι θα λέγατε? Εγώ, όπως ο άντρας διατύπωσε το ερώτημα, θα απαντήσω ως γυναίκα. Μάλλον ως γυναίκα, γιατί είμαι γυναίκα. Εγώ θεωρώ ότι οι γυναίκες δίνουν μάχες καθημερινά και δεν είναι μόνο σε ανταγωνιστική σχέση με τους άντρες. Δηλαδή θεωρώ ότι πραγματικά μπορούν να προσφέρουν πολλαπλά σε πολλούς χώρους. Πιστέψτε με, εμένα με στεναχωρεί το ότι η γυναίκα πάει να μιμηθεί τους άντρες σε πολλούς χώρους. Ας πούμε, ανέκαθεν ψήφιζα πάντα και γυναίκες για να δώσω τη δυνατότητα στη γυναικεία φωνή να εκφραστεί στον χώρο της πολιτικής. Αλλά πολύ συχνά βλέπω ότι όταν οι γυναίκες αναλαμβάνουν ηγετικές θέσεις, αποδεικνύονται πιο άντρες από τους άντρες. Δηλαδή δεν υπάρχει στην προσπάθειά τους να αποδείξουν ότι μπορούν να το χειριστούν εξίσου αποτελεσματικά και να διοικήσουν σκληρά, μπορεί να γίνουν, να το πω έτσι απλά, χειρότερες από τους άντρες. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι τόσο πολλά αυτά που έχουν προσφέρει οι γυναίκες στο επίπεδο της εκπαίδευσης, της ιατρικής, της έρευνας. Δεν θα μπορούσα να σκεφτώ μια οπισθοδρόμηση σε βαθμό τέτοιο που να αποκλείει τις γυναίκες από αυτούς τους χώρους. Είμαι κατάφορα υπέρ του να μπορέσουν να συμμετάσχουν αποτελεσματικά, όπως και επειδή έχω περάσει από μια εφηβεία με θητεία στο φεμινισμό, θέλω να πω ότι δεν μου άρεσε στον χώρο του φεμινισμού ή τέλος πάντων στα γραπτά των μαχόμενων φεμινιστριών αυτή η αντιπαλότητα σε σχέση με τους άντρες και αυτό το μένος εναντίον τους σαν να είναι οι αιώνιοι εχθροί. Νομίζω ότι τα δύο φύλλα θα πρέπει να συμβαδίσουν και να αποδεχτούν ο ένας τον άλλον.
Αυτό. Είναι μια αποστολή αυτή της γυναίκας, έτσι το γράφει μια κυρία εδώ πάρα πολύ ωραία. Μιλήσατε στις καρδιές μας, λέει, μας ενισχύσατε στο τόσο δύσκολο μας συνάμα τόσο ευλογημένο έργο μας ως γυναίκες. Ήθελα να μην ξεφύγουμε ποτέ από τη θεάρεστη αυτή αποστολή. Είναι μια αποστολή, έτσι δεν είναι? Οτιδήποτε μας συμβαίνει στη ζωή μας έχει αυτό το χαρακτήρα. Είναι αποστολή. Ωραία. Άλλες ερωτήσεις δεν έχουμε και νομίζω ότι ήδη έχουμε εξαντλήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό το θέμα. Δεν ξέρω, είναι η κυρία... Πινελόπη, ναι, έλα. Δημήτρη, θα ήθελα να πω κι εγώ κάτι. Καταρχήν, λαμβάνω πολλά μηνύματα, συγχαρητήρια πρεσβυτέρα, λαμβάνω πολλά μηνύματα από ανθρώπους που δεν μπόρεσαν να συνδεθούν και μας παρακολουθούν μέσω της σελίδας στο Facebook και μου λένε ότι ήσασταν συγκλονιστικοί πραγματικά. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήθελα να ρωτήσω κι εγώ κάτι όμως. Παρότι βλέπουμε ότι η γυναίκα σήμερα έχει εξελιχθεί ο ρόλος της σε σχέση με κάποια χρόνια πριν, γιατί πιστεύετε ότι ακόμα και σήμερα κακοποιείται τόσο έντονα είτε λεκτικά είτε σωματικά? Να σας πω την αλήθεια, φοβάμαι ότι δεν κακοποιείται μόνο η γυναίκα λεκτικά και σωματικά. Φοβάμαι ότι γενικότερα έχουμε φτάσει στο σημείο να συμπεριφερόμαστε με φοβερή τραχύτητα ο ένας τον άλλον. Δηλαδή αυτό που βλέπω είναι ότι στη γενιά τη δικιά μου, ας πούμε, οι κοπέλες δεν έπρεπε να χρησιμοποιούν ευρωμόλογα. Και δεν λέω τώρα για μια χριστιανική αγωγή, μιλάω για ένα γενικότερο ήθος. Από εκεί και ύστερα πλέον και οι κοπέλες μιλάνε πάρα πολύ άσχημα και δεν θεωρώ ότι είναι στοχοποιημένα πάντα τα σχόλια σε βάρος των γυναικών. Φυσικά υπάρχει ένας σεξισμός, φυσικά υπάρχει ένας πανσεξουαλισμός που πλέον στρέφεται όμως και απέναντι στους άντρες, αλλά βλέπω ότι και από την πλευρά των γυναικών δεν υπάρχει ο ανάλογος σεβασμός και το ήθος σε ανθρώπους που αγαπάμε. Δηλαδή βλέπω, γιατί μένω και σε πολυκατοικία, έτσι συναναστρέφω με ανθρώπους και πολύ συχνά σε στιγμές κρίσεων βλέπω και οι γυναίκες να παραφέρονται πολύ σκληρά και θα έλεγα ότι ακόμα και σωματική βία να χρησιμοποιούν οι γυναίκες. Επομένως δεν το βλέπω, δηλαδή θέλω να είμαι πιο αντικειμενική και να το βλέπω πιο σφαιρικά. Γιατί μίλησα για την εξουσιαστικότητα αλλά πολύ λίγο των γυναικών. Ένας πανεπιστημιακός καθηγητής, ο Πατρόνος στη θεολογική, έλεγε ότι ζούμε για αιώνες μια συγκαλυμμένη μητριαρχία. Τουλάχιστον στην Ελλάδα το πιστεύω απόλυτα αυτό. Προέρχομαι από οικογένειες που να καθαρίζουν οι γυναίκες, να το πω έτσι. Θεωρώ ότι δεν είναι μονάχα πρόβλημα των γυναικών πια. Φυσικά υπάρχει η σεξουαλική και η σωματική κακοποίηση της γυναίκας, αλλά πολύ συχνά βλέπω ότι και οι γυναίκες μπορεί να εκμεταλλευτούν κατάφορα άντρες και να συμπεριφερθούν, θα έλεγα, σε επίπεδο λεκτικής και σωματικής βίας, να περάσουν τα όρια. Δυστυχώς σήμερα το βλέπουμε και αυτό. Δηλαδή δεν είμαστε πάντα το θύμα, έτσι, είμαστε μερικές φορές και αυτές που έχουμε πολλές ευθύνες. Ναι, υπάρχει εδώ πέρα ένα τελευταίο ερώτημα για να μην σας φάω το χρόνο, γιατί έχει περάσει η ώρα. Λέει, θα ήθελα να ρωτήσω, υπάρχει κάποιο όριο ανάμεσα στην καλλαιστησία και στη φιλαυτία? Η φιλαυτία είναι κάτι γενικότερο. Έχει να κάνει γενικότερα με το ότι αγαπώ τον εαυτό μου. Θέλω να περνάω καλά, που λένε και οι νέοι. Οπότε στα πλαίσια αυτά η φιλαυτία είναι πιο επικίνδυνη σε επίπεδο ανθρώπινων σχέσεων. Γιατί μπαίνει σε οποιοδήποτε στοιχείο, καθορίζει τη συμπεριφορά μας, μας κάνει να τα βάζουμε στα πόδια όταν βλέπουμε ευθύνες, σκούρα, δυσκολίες, ενώ η καλλαιστησία έχει να κάνει, είπαμε, με το περιβάλλον ή με τον εαυτό μας. Μήπως ήθελα να πει με τη φιλαρέσκεια. Δεν ξέρω. Η φιλαρέσκεια δηλαδή, το να μ' αρέσει να προσέχω τον εαυτό μου. Το ότι θα πρέπει να υπάρχει κάποιο όριο, θα πρέπει να υπάρχει, γιατί πλέον μέσα από την επιστήμη, με αισθητικές επεμβάσεις με το ένα μετάλλο, βλέπουμε πολύ συχνά ειδικά τηλεπερσόνες, να αναμορφώνονται σε τέτοιο βαθμό που σκέφτομαι ότι κάποια στιγμή, κοιτώντας τον καθρέφτη σου, θα πρέπει να παθαίνεις κρίση ταυτότητα. Δεν είσαι πια εσύ. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα σαφές όριο. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα ρούχα, θα πω κάτι που μου είχε πει ο πνευματικός μου και κλείνω. Τέλος. Για τα ρούχα είχε πει ότι μπορεί να φορέσει κάποιος ή κάποια, τέλος πάντων, οτιδήποτε, αρκεί να μην είναι προκλητικό, δηλαδή
να βάζεις σε πειρασμό τον άλλον ναι, να το βάζεις σε πειρασμό, ή υπερβολικά πολυτελές που να τον κάνει να νιώσει μειονεκτικά ως πιο φτωχός. Νομίζω ότι είναι κάποια όρια που μπορούμε να κινηθούμε ανάμεσα πολύ άνετα. Σκεφτείτε ότι ακόμα και ο χιτώνας του Χριστού άραφος ήταν, που δείχνει καλαισθησία. Εντάξει, γιατί είναι ωραίο σκάλι ο Χριστός μας. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτά. Έχουμε και ένα χεράκι σηκωμένο, πρεσβυτέρα. Εσείς μπορεί να λέτε τέλος, αλλά δεν το θέλουμε εμείς μάλλον. Καλώς. Θα μείνουμε και στο διάλειμμα λιγάκι, έτσι. Η κυρία Μαρία Μπαντέκα κάτι θέλει να πει. Ωραία. Κυρία Μπαντέκα, με ακούτε? Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, σας ακούμε. Να συγχαρώ την κυρία Ειρήνη, την πρεσβυτέρα, για όσα μας είπε. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα ήθελα, επειδή το θέμα ήταν γυναίκα, σύζυγος, μητέρα, να σας πω μια πολύ μικρή ιστοριούλα που άκουσα και με εντυπωσίασε και που μιλάει, αναφέρεται σε γυναίκα, σύζυγο, μητέρα και εργαζόμενη. Και πόσο πολύ από αυτή τη μικρή ιστοριούλα βγαίνει ένα δίδαγμα για όλους μας, θα έλεγα, και πόσο θα ήταν ευχής έργο να μιμηθούμε αυτή τη συμπεριφορά της συζύγου μητέρας εργαζόμενης γυναίκας που θα ακούσουμε και του συζύγου της. Λέει λοιπόν, τα διηγείται το παιδί και λέει, θυμάμαι πόσο η μητέρα μου χαιρόταν να μαγειρεύει για μένα και τον πατέρα μου. Ένα βράδυ η μητέρα μου γύρισε πολύ κουρασμένη από τη δουλειά της. Ετοίμασε το βραδινό φαγητό και μας κάλεσε όλους να καθίσουμε στο τραπέζι. Όταν καθίσαμε, είδε ότι στο πιάτο του πατέρα μου υπήρχε μία φέτα με μαρμελάδα και ένα τόστ πάρα πολύ καμένο. Η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι ο πατέρας θα διαμαρτυρηθεί για αυτό το τόστ. Ο πατέρας όμως δεν είπε τίποτα. Άρχισε να τρώει και απευθύνθηκε σε μένα και με ρώτησε πώς πήγε η σημερινή μου μέρα στο σχολείο. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς του είπα. Θυμάμαι όμως ότι κάποια στιγμή η μητέρα με διέκοψε και είπε στο σύζυγο, «Συγγνώμη καλέ μου για το καμένο τόστ». Και ο πατέρας γύρισε και της είπε, «Μη στενοχωριέσαι, μ' αρέσει πάρα πολύ το καμένο τόστ». Φάγαμε, τελειώσαμε και πήγαμε στα δωμάτια μας. Πριν κοιμηθώ, πήγα στο δωμάτιο του πατέρα μου για να τον καληνυχτήσω και το ρώτησα, «Αλήθεια πατέρα, σ' αρέσει πολύ το καμένο τόστ?» Εκείνος με πήρε, λέει, κοντά στην αγκαλιά του, με χάιδεψε και μου είπε, «Παιδί μου, ένα καμένο τόστ ποτέ δεν πειράζει κανένα. Μια σκληρή κουβέντα όμως πληγώνει πάρα πολλούς ανθρώπους». Εδώ τελειώνει η ιστορία. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση με πόση ευγένεια και σεβασμό αυτό το ανδρόγυνο συμπεριφέρθηκε εκείνο το βράδυ και τι μήνυμα άφησαν στα παιδιά τους. Να ευχηθούμε λοιπόν όλοι οι σύζυγοι, και οι γυναίκες και οι άνδρες, να δείχνουν την ίδια εκτίμηση, τον ίδιο σεβασμό, την ίδια αγάπη μέσα στην οικογένεια, διότι πολύ ωραία είπε η πρεσβυτέρα, ο γάμος είναι αλληλοσυμπλήρωμα. Αγαπιέσαι και αγαπάς. Ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα σας. Να είστε καλά, κυρία Μαρία. Ευχαριστούμε για την ιστορία. Ευχαριστούμε πραγματικά. Θέλετε κάτι να προσθέσετε εσείς σε όσα ωραία μας είπε η κυρία Μπαντέκα? Εγώ να προσθέσω? Ναι, εσείς πρέπει να αφαιρέσω, Δημήτρη, τώρα, όχι να προσθέσω. Ωραία. Έχουμε και μια άλλη κυρία Μαρία που θέλει να μιλήσει. Η κυρία Μουζά μας ακούει? Σας ακούω. Πολύ ωραία. Σας ακούμε και εμείς. Σας ακούω. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πρεσβυτέρα. Ήταν όντως εξαιρετικά. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, πραγματικά. Εξαιρετικά, ναι. Λίγες ώρες πριν είχα μία έτσι μικρή τηλεσύναξη με Κύπρο και σχολιάζαμε αυτό που αναφέρατε, το γάμο του Καραχμέτη. Και εκεί υπήρχε και μία 95χρονη γιαγιά η οποία παρακολουθούσε και πήρε το λόγο και είπε, να ξέρετε εσείς οι νεότερες, γιατί ήταν νέος κόσμος,
ότι η υπομονή και η αγάπη τα κάνει όλα μαλακά. Και μου φάνηκε πολύ σημαντική η κουβέντα της, γιατί η εποχή μας τα κάνει όλα σκληρά. Όλα σκληρά. Και επιπλέον να θίξω αυτό που θίξατε εσείς, ότι δεν υπάρχει ευγνωμοσύνη. Υπάρχει σήμερα κρίση ευγνωμοσύνης ανάμεσα στις διαδικές σχέσεις των ανθρώπων. Και νομίζω όταν ξεχνάμε ότι χρωστάμε, μετά καταργείται και ο σεβασμός και λίγο φθείρεται και η αγάπη. Αυτό. Ένα άλλο σημείο που το θεωρώ πολύ επικίνδυνο και ύπουλα καλλιεργήθηκε είναι η μητρότητα, η οποία λίγο χάθηκε από την εποχή μας. Θυμάμαι στη δεκαετία του 80 πώς αλλάξανε σιγά σιγά τα παιχνίδια των παιδιών. Και από εκεί που δίναμε στα παιδιά κούκλες της αγκαλιάς, μωρά, να τα μεγαλώνουν, ξαφνικά μπήκαν οι κούκλες μοντέλα, που είχαν μόνο μία έννοια, 12 συνολάκια για να τα αλλάζουν. Λίγο δηλαδή η εποχή βοήθησε στο να χαθεί η μητρότητα και αυτό το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό έλλειμμα, πολύ σημαντικό. Κάτι που πρέπει να το φροντίσουμε και να το επαυξήσουμε. Και επίσης φοβάμαι λίγο το θέμα των σχέσεων με τον πνευματικό που αναφέρατε, που είναι πάρα πολύ κεφαλαιώδες θέμα, αλλά που χρειάζονται πολύ καλές ισορροπίες, ώστε η γυναίκα όταν πηγαίνει στερημένη και κουρασμένη στο πνευματικό, να μην ψάχνει σε αυτόν να βρει αυτά που δεν βρήκε στο σπίτι της. Εκεί νομίζω και από τις δύο πλευρές, επειδή έχουμε δει δύσκολα προβλήματα, θέλει μία προσοχή στο να διατηρούνται με πολύ σεβασμό οι ισορροπίες. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μαρία. Από όσα είπατε. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μαρία. Ευχαριστούμε και εσάς, πρεσβυτέρα. Θα θέλετε να πείτε κάτι τελευταίο για να κλείσουμε? Δεν έχουμε κάτι άλλο να σας ρωτήσουμε. Καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε μόνο να δεσμευτείτε ότι θα σας έχουμε και πάλι στην παρέα μας κάποια στιγμή στο μέλλον. Αν δεν έχουμε άλλη δυνατότητα να σας έχουμε με φυσική παρουσία εννοώ. Και διαδικτυακά. Συν Θεό θα δούμε. Το μέλλον δεν μας ανήκει, έλεγε μια αγαπητή φίλη μου. Το μέλλον δεν μας ανήκει, ανήκει στο Θεό, οπότε να είμαστε καλά, θα δοθεί ευκαιρία. Ωραία. Αυτό είναι δέσμευση, δεν είναι υπόσχεση όμως. Όχι. Εντάξει. Να είναι ευλογημένο, λέμε κι εμείς. Ναι. Πολύ χαρήκαμε που σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Μεγάλη μας η τιμή να σας έχουμε εδώ. Ήταν μεγάλη η παρέα μας, έτσι ωραία νομίζω παρέα. Εμείς θέλουμε αυτό να διατηρήσουμε το κλίμα, το οικογενειακό, το συγγενικό μεταξύ μας. Εύχομαι να το αισθάνονται και όλοι όσοι μας παρακολουθούν και όχι μόνο εμείς που το διοργανώνουμε. Συν Θεό θα τα ξαναπούμε με τους φίλους μας και με εσάς, έτσι, πλαγίως και με εσάς. Ετοιμάζουμε κάτι και με τον πατέρα Ιωάννη εν καιρό, ίσως μέσα στη διάρκεια του 12ημέρου. Θα ενημερωθούμε, όπως και να έχει, θα ενημερωθούμε όλοι. Θα υπάρξουν οι σχετικές ανακοινώσεις σύντομα για να προετοιμαστούμε κι εμείς, να προετοιμαστεί και ο πατήρ Ιωάννης. Έχετε πολλές ευχές και από την Ελευσίνα, βλέπω εδώ, και από άλλες περιοχές. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή αντάμωση. Με υγεία, να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους.